Όπως βλέπετε στο σημείο αυτό τα παιδιά ολοκλήρωσαν τη δειγματοληψία. Θα πλησιάσουμε λίγο πιο κοντά να δούμε 28 και άνω, τι είδος έχουν 31, πιάσει. 38, 30. Όπως ακούτε εδώ πέρα δίνονται οι διαστάσεις του μήκους του ψαριού, οπότε είναι μεγάλο. Για να δούμε και τι έχει γίνει. Ο κύριος Αλέξανδρος αν μπορούσε να μας πει δύο λόγια ως επιστημονικός συνεργάτης του Πανεπιστημίου Ανίνων, να μας πει δύο πράγματα λίγο για το είδος που έχουμε πιάσει, το μήκος του, το βαθμό δυσκολίας που αντιμετώπισε σήμερα στο Βενέτικο. Λοιπόν, αυτό το είδος εδώ πέρα είναι του Squalus valarensis. Το μήκος του είναι, η κλάση μάλλον μήκους είναι από 26 έως 30 εκατοστά. Το σημείο χαρακτηρίζεται από ένα συνεχές πέτρωμα, το οποίο γλιστράει. Αυτή είναι η μόνη δυσκολία του ενδιατήματος, τίποτα άλλο. Από εκεί και πέρα η δειγματοληψία κύλησε ομαλά. Πολύ ωραία, στο σημείο αυτό θα κλείσουμε, αλλά θα θέλαμε να γνωρίσουμε και τα δύο παιδιά τα οποία υποστηρίζουν το υπόλοιπο έργο. Όπως είδαμε και προηγουμένως, ένας τουλάχιστον από αυτούς κρατάει την απόχη, όπου τα είδη τα οποία συλλέγουμε μαζεύονται μέσα στο δίχτυ της απόχης και αργότερα γίνεται αναγνώρισή τους. Ο πρώτος εξ αριστερών είναι ο κύριος Αθανάσιος, ο οποίος είναι ιχθυολόγος και αυτός στο επάγγελμα. Θα θέλαμε να μας πει δύο λογάκια για την εμπειρία του σήμερα. Και είναι, όπως βλέπετε, ευγενικό παιδί και χαμογελαστό. Τι να πω. Θανάση, πώς βλέπεις σήμερα? Είναι μια ωραία εμπειρία. Καταγράφουμε τα είδη. Είμαστε μέσα στα ποτάμια, μέσα στη φύση. Και κάνουμε ό,τι γίνεται, ό,τι είναι δυνατόν για την προστασία και των ειδών και της φύσης. Πολύ ωραία. Για την προστασία της βιοποικιλότητας του Εθνικού Πάρκου είναι η πολύ κεντρική ιδέα και ο σκοπός ίδρυσης των προστατευόμενων περιοχών στη χώρα μας. Ενώ με έχει κάνει νόημα το τρίτο παιδί, το οποίο είναι λίγο πιο ντροπαλό σε σχέση με τα άλλα δύο. Είναι βιολόγος στο Πανεπιστήμιο Ανίνων, βοηθός. Και είναι ο κύριος Δημήτρης. Δημήτρη, μπορείς λίγο να χαμογελάσεις, παρακαλώ? Ευχαριστούμε πολύ. Σε αυτό το σημείο θα κλείσουμε τη δειγματοληψία μας. Η βροχή έχει κατασταλάξει και θα μεταβούμε στον επόμενο σταθμό δειγματοληψίας περαιτέρω για να συνεχιστεί η έρευνά μας στο υπόλοιπο κομμάτι του Εθνικού Πάρκου.